Πηγαίνοντας εδώ θα δούμε εδώ είναι και τα κουνελάκια μας, τα μικρά. Στο βάθος έχει κι άλλα. Είναι κατάσταση εδώ πέρα που είναι τα κουνέλια. Εδώ βλέπουμε κάτι αυγά. Άμα φαίνονται, όλα αυτά είναι από τις φραγκοκοτούλες μας. Εδώ μέσα. Μάλιστα. Εδώ είναι τα νανάκια μου. Ένα από τα νανάκια. Είναι τα αγαπημένα με αυτά. Αυτός και ο κοκοράκος εκεί, το νανάκι ο άλλος. Ο μαύρος που βλέπουμε. Και πάμε στον εξωτερικό χώρο. Ο κήπος από μια άλλη άποψη, εδώ μαζεύουμε την κοπριά μας. Από άλλο σημείο ο κήπος. Εδώ μέσα έχουμε και μια κοτούλα η οποία κλώθει. Όπου να είναι θα σκάσουν τα δικά στα πουλάκια. Και προχωράμε. Εδώ έχουμε κάποια σίδερα και κάποια πάνελ που μπορεί να χρησιμοποιηθούν για κάποιες εγκαταστάσεις αργότερα που θα φτιάξουμε. Και μπαίνουμε στο χώρο του κουνελιού. Εδώ πέρα βλέπουμε μια φραγκόκοτα. Έχει πέσει κάτω από ένα τελάρο. Νάτι, έφυγε. Ανοίγουμε την πόρτα και μπαίνουμε στο εσωτερικό. Βλέπουμε εδώ τα κουνελάκια στη σειρά. Αυτή έχει κάνει μωρά μέσα εδώ στη φωλιά της, τα οποία δεν φαίνεται να είναι σκεπασμένα με μαλλί. Εδώ έχουμε άλλα κουνελάκια και άλλα εδώ. Εδώ έχουμε τις περδικούλες μας. Εδώ μετά ένα άλλος χώρος. Εδώ έχουμε τα ορτίκια τα λευκά. Ένα ζευγάρι είναι εδώ. Εδώ είναι ένα αρσενικό και δύο θηλυκά. Ένα ζευγαράκι εδώ άσπρο και τζάμπο. Δύο άσπρα πάλι εδώ. Εδώ είναι τα μικρά μας. Το φαγητό τους όλα αυτά.